Ο αγώνας για την ανεξαρτησία γίνεται σε δύο μέτωπα, στη στεριά και στη θάλασσα. Και στα δύο μέτωπα η υπεροπλία του εχθρού είναι φανερή. Πού μπορούσαν τα δικά μας εμπορικά, στην ουσία και αρκετά μικρά σκάφη, να αναμετρηθούν με τις γιγάντιες πολεμικές μηχανές των Τούρκων, με τα 50 ή τα 100 κανόνια που έφεραν? Μπροστά σε αυτά τα αδιέξοδα, οι ναυτικοί μας έπρεπε κάτι να κάνουν, και μάλιστα γρήγορα, γιατί αλλιώς ο αγώνας τουλάχιστον στη θάλασσα θα χανόταν και ίσως να παρέσυρε μαζί του την καταστροφή και τον αγώνα στη στεριά. Η ιστορία όμως διδάσκει πως η επανάσταση που κάνουν οι σκλάβοι για να ελευθερωθούν είναι φωτιά που δύσκολα σβήνει. Ο μεγάλος πόθος για την ελευθερία τους κάνει εφευρετικούς. Έτσι, μιας και η ναυτική δύναμη των Τούρκων είναι πολύ μεγαλύτερη, σκέφτηκαν να παρασύρουν τον τουρκικό στόλο σε άλλου είδους αγώνα. Με όπλο την πίστη τους για την πατρίδα και τη θρησκεία, δυνάμωσαν τον ιερό αγώνα τους, γράφοντας στις επαναστατικές τους σημαίες δύο λέξεις: ελευθερία ή θάνατος. Η μαγική λέξη που έδωσε λύση στο πρόβλημά τους ήταν μία: μπουρλότο. Με αυτόν τον τρόπο θα έκαιγαν τα τουρκικά πολεμικά πλοία, όσο μεγάλα κι αν ήταν. Το μόνο πράγμα που χρειαζόταν ήταν ένα μικρό πλεούμενο, το πυρπολικό. Το πυρπολικό ήταν μια βάρκα φορτωμένη με αρκετή εκρηκτσίνς of the Turkish, with the 50 or even 100 cannons they had on board. Before this blind alley, our sailors had to do something, and very quickly, of course, as otherwise the battles at sea would be lost and would maybe bring with them destruction of the battle taking place on land as well. History has taught us, however, that the revolution which the slaves undertook in order to gain their freedom is a fire which is put out with difficulty. Their great passion for freedom made them exceptionally inventive. Therefore, as the might of the Turkish ships was so great, they thought about carrying away the Turkish fleet to another type of battle. With their weapons being their faith in their country and their religion, this gave them holy strength, and on their battle banners they wrote the words, freedom or death. The magic word which gave them the solution to their problems was fire. So, in this way, they burned the Turkish warships as big as they were. All that was required was a small floating craft, the fireship. The fireship was a small boat loaded up to the top with explosive materials and a torch for the fire. Πάσχα του 1822. Οι Τούρκοι καταστρέφουν τη Χίο. Αυτό γίνεται αφορμή για να γιγαντωθεί ο αγώνας ενάντια στη σκλαβιά. Οι Ψαριανοί γνωρίζουν καλά ότι έρχεται και η δική του σειρά, αφού είχαν σηκώσει τις σημαίες της Επανάστασης και μάλιστα πρωτοστατούσαν. Οι δημογέροντες του νησιού την τελευταία ημέρα του Μαΐου του 1822 κάλεσαν τον Κανάρη, μια και γνώριζαν καλά ότι μόνο αυτός θα μπορούσε να τους σώσει. Μόλις έμαθε το κάλεσμά τους, αποκρίθηκε αμέσως. «Σας ευχαριστώ και είμαι έτοιμος. Μόνο να με αφήσετε λίγες ώρες να διαλέξω τα παλικάρια μου. Δεν θέλω να πάρω κανέναν με το ζόρι. Τούτη η δουλειά θέλει να την κάνουμε με την καρδιά». Easter 1822 and the Turks destroy Chios. This was the reason and the cause to run the battle against slavery into a giant-like enterprise. The people of Psara knew very well that it was their turn, as they had raised up
their flags of revolution, and of course they played a leading role. The old consuls of the island call out Canaris on the last day of May of 1822 because they knew very well that only he could save them. 1η Ιουνίου 1822. 2 πυρπολικά, ένα του Κανάρι με πλήρωμα 24 παλικάρια και ένα του Πιπίνου με 19 παλικάρια, αλλά και 4 μεγαλύτερα καράβια, 2 Ιδραίικα και 2 Σπετσιώτικα, ήταν έτοιμα για το μεγάλο τόλμημα. Αρχηγός της αποστολής ήταν άτυπα ο Κανάρης. Πριν ξεκινήσουν όλα τα πληρώματα πήγαν στην εκκλησιά για να μεταλάβουν των αχράντων μυστηρίων. Ο κόσμος στο λιμάνι τους χειροκροτούσε και τους εμψύχωνε. Σηκώνουν πανιά για τη μεγάλη αποστολή. 5 μέρες αρμένιζαν και τα 6 πλεούμενα. Όμως η καθυστέρηση τους βγήκε σε καλό. Το φεγγάρι είχε φτάσει στη χάση του. Έτσι θα πλησίαζαν πολύ κοντά τα τουρκικά πλοία χωρίς να τους αντιληφθούν. And thus they approached the Turkish ships without being seen.